Για πάμε. Εντυπώσεις από το σημερινό 10ο φωτογραφικό ράλι. Περίμενε λίγο, κόψτε. Ακούς. Λοιπόν, πολύ ωραία περάσαμε και φέτος. Το φωτογραφικό φέτος ήταν καταπληκτικό. Από βροχή, δόξα τω Θεώ. Πάθαμε και μια βλάβη στον δρόμο, μείναμε κανένα 2 ώρες στο Δομοκό εκεί πάνω. Ξεκινήσαμε λίγο αργά την κίνηση του Λουτρά. Από βροχή, τέλεια. Η διαδρομή είναι καταπληκτική. Πρέπει να την κάνουμε και άλλη φορά με καλή μέρα. Δεν μας βοήθησε ο καιρός, δυστυχώς. Πάμε στα βουνά, τέτοια εποχή, ούτε μιλήσια βρήκαμε, ούτε. Πώς το λένε. 5 δευτερόλεπτα, κύριε Τσίπρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τον χρόνο να είμαστε πάντα γεροί και καλά. Λοιπόν, παιδιά, πρώτη φορά έρχομαι στο ράλι αυτό το φωτογραφικό. Πρώτη και τελευταία, δεν ξαναπατάω. Με κόμπηκαν τα πουλάρια, κοντέψαμε να σκοτωθούμε κανένα 2 φορές. Μας κάηκαν ασφάλειες. Γλιστρώσαμε στον δρόμο. Βροχή το λούμι, πλάκα κάνουμε, περάσαμε τέλεια και εύχομαι να το ξανακάνουμε σύντομα. Ευχαριστώ. Θέλω να ξέρω ποιος μας γκαντέβιασε. Ποιος μας γκαντέβιασε. Σήμερα μας συνέβησαν όλα. Το GPS κάηκε. Ψέματα λέω. Το GPS κάηκε και πηγαίναμε άλλα ντάλα. Ό,τι δεν μας σκοτώνει μας κάνει πιο δυνατούς. Έτσι. Το 10ο φωτογραφικό ράλι ήταν το κάτι άλλο. Βροχές, τα πάντα. Ομίχλοι. Τα νιώσαμε όλα στο πετσί μας. Εν τω μεταξύ η βροχή τελείωσε μόλις τελείωσε και το ράλι. Ναι. Τώρα, πριν 2 λεπτά. Ναι, γι' αυτό να δούμε πόσο κατέβηδες μπορεί να είμαστε. Έτσι απλά. Έτσι απλά. Όμορφα και ωραία. Έτσι απλά. Λοιπόν, πάμε για το... Και το χρόνο. Πάμε για το 11ο. Πάμε για το 11ο. Το κύπελλο φέτος δεν πρόκειται να πάρουμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Χαλαρά.